Φίλες και φίλοι των Ελαίων Αρχή, καλημέρα. Τετάρτη 1η Ιουλίου που γράφεται αυτή η εκπομπή και θα συνεχίσουμε αυτές τις ωραίες ιστορίες αποδόμησης. Μία ωραία μεγάλη αυταπάτη είναι αυτό που μας λένε το νέο παραγωγικό μοντέλο. Είναι τόσο παραγωγικό που, όπως έλεγε και ο Τραπ, θα σας κάνω τόσο παραγωγικούς που θα λέτε όχι άλλη παραγωγή. Θα μιλήσουμε με πραγματικούς αριθμούς. Δεν θα μιλήσουμε ούτε με ευχές, ούτε με αφηγήσεις παρηγοριάς, με γεγονότα που δεν διαπραγματεύονται, γιατί υπάρχει μια μεγάλη αυταπάτη που κυκλοφορεί και στην Ευρώπη. Η ιδέα ότι οι χώρες αλλάζουν επειδή το λέμε, επειδή το θέλουμε, επειδή το διακηρύσουμε σε δικά μας οικοσυστήματα και δελτία τύπου και ομιλίες, αλλά οι οικονομίες δεν αλλάζουν με δηλώσεις. Αλλάζουν με παραγωγή, με τεχνολογία, με επενδύσεις που μένουν, όχι που περνούν. Και σήμερα θα δούμε κάτι απλό, αλλά άβολο, για το ποιες χώρες μεταμορφώνονται και ποιες απλώς βελτιώνουν την εικόνα μπροστά στον καθρέφτη. Χώρες όπως η Ελλάδα, δυστυχώς η Γαλλία, δυστυχώς η Ιταλία, 3 χώρες, 3 δρόμοι, 3 διαφορετικές πραγματικότητες. Είπαμε, θα συγκριθούμε και συγκρινόμαστε με τους καλύτερους, όχι με τους χειρότερους. Όχι αυτό που κάνουν οι σημερινές κυβερνήσεις που κάνουν σύγκριση με τους χειρότερους. 3 διαφορετικές πραγματικότητες που κανείς δεν μπορεί να αποφύγει όταν σβήνουν όλα τα συνθήματα και θα δούμε τι μένει πραγματικά στην οικονομία. Ένα ωραίο σύνθημα που έχει δοθεί και τώρα προεκλογικά από τις κυβερνήσεις είναι το συμπέρασμα που δίνεται πριν τα στοιχεία. Βλέπουμε εκεί τα LinkedIn, τα κοινωνικά δίκτυα έχουν πάρει φωτιά και το σύνθημα είναι το εξής που προσπαθούν να μεταφέρουν. Αλλάζει το παραγωγικό μοντέλο της ελληνικής οικονομίας. Εμένα μου κάνει εντύπωση. Δηλαδή αν ήμουν κάποιος που δεν ήξερε τίποτα, ήμουνα βοσκός πάνω σε ένα βουνό. Γιατί αλλάζει μετά από 7 χρόνια και δεν άλλαξε πριν από 3 χρόνια. Γιατί αλλάζει πάντα προεκλογικά αυτό το μοντέλο. Πόσα μοντέλα παραγωγικά έχουν αλλάξει αυτή τη χώρα. Άρα, το πρώτο και θεμελιώδες λάθος είναι το συμπέρασμα που δίνεται πριν τα δεδομένα. Είναι μια πολιτική διακήρυξη που μεταφιέζεται σε οικονομική ανάλυση. Γιατί αν αλλάζει το παραγωγικό μοντέλο, δεν κρίνεται μόνο από 1 ή 2 βασικούς δείκτες της βιομηχανίας, αλλά από τη σύνθεση ολόκληρου του ΑΕΠ, από την εξαγωγική βάση, από τους μισθούς, από το τεχνολογικό περιεχόμενο της παραγωγής. Και εδώ έχουμε μια κλασική αναδρομική προβολή. Το συμπέρασμα διατυπώνεται πρώτα και τα στοιχεία έρχονται για να το επιβεβαιώσουν αν υπάρχει. Είναι σαν να ψάχνουμε αποδείξεις για μια αλήθεια που έχουμε ήδη αποφασίσει. Ποιοι την έχουν αποφασίσει αυτήν την αλήθεια, είπαμε, η Ατζέντα 2030 μέσω από τους συμβούλους. Που οι σύμβουλοι αυτοί, γιατί λέω συνέχεια τη λέξη συμβούλους, γιατί θέλω να σας κάνω να σκεφτείτε, όταν υπάρχουν μερικά κόμματα που λένε ας βγούμε πρώτα στην εξουσία και μετά θα δώσουμε το πρόγραμμά μας, γιατί είναι απλά ότι ο σύμβουλος δεν το έχει ετοιμάσει ακόμα. Και σου λέει δώσ' μου λίγο χρόνο, βγες εσύ στην εξουσία με τα συστήματα που ξέρεις και μετά θα έχεις το πρόγραμμα. Γι' αυτό η Νέα Δημοκρατία έλεγε στην προηγούμενη τριετία πρωτού βγει προεκλογικά, έχουμε λέει έτοιμα 151 νομοσχέδια. Γιατί έχεις έτοιμα 151, ξέρεις ότι θα βγεις και είναι έτοιμα. Ναι, ξέραν ότι θα βγουν και οι σύμβουλοι του τα είχαν ετοιμάσει. Απλά πράγματα. Τι προτείνει το κίνημα Ελλήνων Νέα Αρχή για αυτήν την ενότητα, για αυτό το πρώτο κομμάτι, το προεκλογικό τους.
Μια θεσμοθέτηση εθνικού δείκτη μετασχηματισμού. Όπως βλέπετε και στο σχεδιάγραμμα, θα θέλουμε να βλέπουμε συνεχόμενα 5 βασικούς παραμέτρους. Παραγωγικότητα, εξαγωγική πολυπλοκότητα, research and development, έρευνα, απασχόληση ψηλής τεχνολογίας και επενδύσεις σε καινοτομία, που θα αξιολογείται κάθε χρόνο από κάποιον ανεξάρτητο φορέα και θα δημοσιεύεται υποχρεωτικά. Παρεπιπτόντως, οι ισολογισμοί των επιχειρήσεων θα δημοσιεύονται από εδώ και πέρα, έτσι. Με το κίνημα Λιώνη Αρχή δεν θα υπάρχει όλες οι εφημερίδες θα έχουν τον ισολογισμό τους. Δεν χρειάζεται να ψάχνουμε στα site να τους βρούμε και να μην υπάρχουν. Άρα η συζήτηση κάθε φορά για όλους θα γίνεται με βάση δεδομένα και όχι πολιτικές διακήρυξης. Άλλο ωραίο κλασικό ρητορικό τέχνασμα είναι ότι η Ελλάδα έχασε την ευκαιρία του Ταμείου Ανάκαμψης και ότι δεν άλλαξε τίποτα και μετά μας λένε ακούμε την κριτική, αλλά δείτε και τα στοιχεία. Το πρόβλημα όμως είναι ότι δεν υπάρχει καμία σοβαρή ανάλυση που να λέει ότι δεν άλλαξε τίποτα απολύτως. Η πραγματική κριτική, αυτή που κάνουν οι οικονομολόγοι, αφορά τη χαμηλή απορρόφηση σε παραγωγικές επενδύσεις, τις καθυστερήσεις σε έρευνα και ανάπτυξη, την έμφαση σε κάποιες συγκεκριμένες real estate κατασκευές. Δεν βλέπουμε καμία βιομηχανική αναβάθμιση, άρα το κείμενό του στο προεκλογικό αντικρούει σε μια συγκεκριμένη τεκμηριωμένη ανάλυση. Άρα υπάρχει μια γενικευμένη αόριστη εκδοχή κριτικής. Μιας κριτικής που δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Απλά πράγματα. Τι προτείνει το κίνημα Λιώνη Αρχή? Ανακατεύθυνση τουλάχιστον 2 δισεκατομμυρίων από το Ταμείο Ανάκαμψης, που είπαμε δεν θα το χρειαστούμε από εδώ και πέρα. Ας πούμε θα το χρειαστούμε. Αφού λένε ότι μπορούν να βρουν λύσεις, ας τους δώσουμε μία λύση. Εμείς δεν τη χρειαζόμαστε, τη δίνουμε δωρεάν σε αυτή την εκπομπή. 2 δισεκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης προς παραγωγικές επενδύσεις, όχι τις δικές τους παραγωγικές επενδύσεις, με έμφαση στην πραγματική καινοτομία, στο πανεπιστημιακό οικοσύστημα. Είδατε, κυκλοφόρησε μια ωραία συστατική με ένα ωραίο κείμενο από πανεπιστήμια που λέει δεν έχουμε χρήματα για έρευνα. Πώς γίνεται να μην έχεις χρήματα για έρευνα όταν λες ότι κάνεις τα πάντα και έχεις αλλάξει το παραγωγικό μοντέλο? Άλλη ερώτηση που πρέπει να τους κάνετε. Άρα τι μιλάμε για μηχανισμούς παρακολούθησης και ποιότητας. Αυτά βέβαια οι σύμβουλοι τους δεν τα χρειάζονται γιατί ξέρουν πού πρέπει να αναδιανεμηθεί το χρήμα. Εμείς θέλουμε να δούμε και πού αναδιαμένεται και η ποσότητά του και η απορρόφηση, αλλά και η ποιότητά του. Άλλο ωραίο τεχνικό κεντρικό τέχνασμα αυτής της ακαθάρισης προστιθέμενης αξίας. Εδώ βρίσκεται η καρδιά της παραπλάνησης. Το κεντρικό τέχνασμά του στο προεκλογικό είναι μια ολόκληρη επιχειρηματολογία, γιατί το κείμενό τους λέει ότι η ακαθάριστη προστιθέμενη αξία της βιομηχανίας αυξήθηκε κατά 11,5%. Πόσο άλλο θέλετε? Μεταξύ του 2019 και του 2024. Όχι το 2026 όμως. Δηλαδή θα κάνεις προεκλογική περίοδο με τα δεδομένα του 19-24. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά η αλήθεια όμως έχει ένα νόμισμα, έχει 2 όψεις. Και η άλλη όψη εδώ είναι ότι η αύξηση της προστιθέμενης αξίας μπορεί να προέλθει από τον πληθωρισμό, που είναι πολύ σημαντικός την περίοδο 19-24. Θυμάστε τα γεγονότα που ζήσαμε. Μπορεί να προέλθει από την αύξηση των τιμών της ενέργειας, που ήταν τεράστια για την Ελλάδα. Μπορεί να προέλθει από αλλαγές λογιστικής ταξινόμησης. Μπορεί να προέλθει από την υποτίμηση άλλων τομέων της οικονομίας. Άρα αυτό το 11,5% που πανηγυρίζουν δεν σημαίνει απαραίτητα περισσότερα εργοστάσια. Εμείς κλειστά τα βλέπουμε. Τώρα αυτοί αν τα βλέπουν ανοιχτά, κάποιος έχει πρόβλημα. Δεν σημαίνει απαραίτητα τεχνολογική ισχύ. Για να έχεις τεχνολογική ισχύ, πάνε να πει θα έχεις ένα πανεπιστήμιο που θα παράγει ισχύ. Πού είναι αυτά τα πανεπιστήμια όταν δεν έχουν χρήματα? Πώς μπορείς να τα μέτρησες και τα ενισχύεις και τα αναφέρεις? Τι προτείνει το κίνημα Λιώνη Αρχή σε τέτοιες περιπτώσεις? Υποχρεωτική δημοσίευση όλων των οικονομικών δικτών τόσο σε ονομαστικούς όσο και πραγματικούς, δηλαδή προσαρμοσμένους στον πληθωρισμό, με σαφή επισήμανση της διαφοράς, ώστε ο πολίτης, ακόμα και να μην ξέρει γράμματα, να γνωρίζει αν μία αύξηση είναι πραγματική ή φαινομενική. Άλλη μία ωραία ταινία που δημιουργούν τώρα προεκλογικά. Το ποσοστό που παραπλανά, λένε.
Το κείμενό του στο προεκλογικό αναφέρει με πολύ μεγάλο καμάρι ότι η βιομηχανία έφτασε στο 15,5% του ΑΕΠ, το υψηλότερο των τελευταίων δεκαετιών. Και αυτό είναι μερικός αληθώς, αλλά πάλι είναι βαθιά παραπλανητικός, γιατί ως συμπέρασμα έχουμε τον τουρισμό. Μερικές υπηρεσίες πέφτουν. Το ποσοστό της βιομηχανίας τότε ανεβαίνει μηχανικά. Ακόμα και αν η βιομηχανία σου παραμένει ακίνητη, αυτό το ποσοστό δεν λέει τίποτα. Μα τίποτα. Τι να το κάνω το 15% άμα δεν έχεις βιομηχανία? Άμα έχεις βιομηχανία θα αγόραζες drone? Όχι, θα τα φτιάχνες. Άρα, πού είναι η ανταγωνιστικότητά σου? Είναι σαν να μετράς το ύψος ενός δέντρου όταν το όλο έδαφος γύρω του βυθίζεται. Άμα βυθίζεται το έδαφος, το δέντρο θα δείχνει υψηλότερο. Στην πραγματικότητα δεν έχει μεγαλώσει καθόλου αυτό το δέντρο. Έτσι πρέπει να σκέφτεστε όταν τους βλέπετε και εσάς μιλάνε για προεκλογικά συνθήματα. Τι προτείνει το κίνημα Λίων Νέα Αρχή, σαν ένα μικρό ποίημα? Υποχρεωτική χρήση τόσο ποσοστιαίων όσο και απόλυτων μεγεθών σε όλες τις επίσημες ανακοινώσεις, με σαφή ανάλυση των αιτιών που οδηγούν σε μεταβολές των ποσοστών, ώστε να αποφεύγεται αυτή η μηχανική παραπλάνηση που έχει γίνει επιστήμη στις σύγχρονες κυβερνήσεις του 2.0. Άλλο ωραίο προεκλογικό σποτ. Η ιστορική αναστροφή που δεν είναι ποτέ αναστροφή. Κυρίες και κύριοι, το κείμενό τους παρουσιάζει άλλη μία σειρά αριθμών. Μαντέψτε πού? Μέχρι το 2024, έτσι. Το μάθαμε το σύνθημα. Από το 2000, τώρα πήγανε και λίγο πιο πίσω. 2000, να φαίνεται έτσι μπούγιο. Από το 2000 με 14,5%, με το 2024 να φαίνεται 15,5%. Και αυτό λέει είναι μια ιστορική αναστροφή. Ότι η Ελλάδα λέει έχει ανακάμψει πλέον. Για να είμαστε ειλικρινείς, μιλάμε για μια αύξηση μιας ποσοστιαίας μονάδας σε 24 ολόκληρα χρόνια. Μια αύξηση που έρχεται μετά από μια καταστροφική δεκαετία. Η Ελλάδα έχασε το μεγαλύτερο ποσοστό της μεταποίησης της και μάλιστα για όσους πάνε και στρατιώτες, δεν ξέρω αν έχετε παρατηρήσει, δεν υπάρχει καμία εταιρεία εκτός από μία στη Θεσσαλονίκη που είχε απομείνει για να φτιάχνει εσωθερμικά ρούχα για τους στρατιώτες. Μία μόνο και είχαμε χιλιάδες. Αυτή είναι η ανάπτυξη του 2.0. Άρα παρουσιάζει σαν μία εικόνα δομικής μεταμόρφωσης, σαν μία αλλαγή παραγωγικού μοντέλου, σαν να λέει ότι ένας άνθρωπος έχασε 20 κιλά και μετά πήρε πίσω 3 και έκανε, λέει, μία θεαματική μεταμόρφωση. Αυτό το μνημόνιο έτσι μας κόστισε πάρα πολύ και συνεχίζει να κοστίζει. Αυτές οι 2 μονάδες που κερδίσαμε δεν λένε τίποτα. Τι προτείνει το κίνημα Λίων Νέα Αρχή? Εθνικός στόχος ή βιομηχανία? Το 2030 να μην είναι το 30 το δικό τους που θέλουν να πανηγυρίσουν όλα τα ευρωπαϊκά κόμματα και οι δικοί μας από πίσω για να πανηγυρίσουν όλη αυτή την καταστροφή του ανθρώπου. Να ξέρετε, η Ατζέντα 2050, η οποία τώρα συναρμολογείται, έχει ως στόχο την πλήρη εξαφάνιση του ανθρωπίνου είδους. Έτσι, γι' αυτό και η Ινδία δεν έχει Ατζέντα 2030, πάει κατευθείαν στο 2050, γιατί είναι πιο δραστικά τα μέτρα εκεί πέρα. Πλέον, η μείωση εκπομπών θα αφορά και το σπίτι σου. Και ο στόχος σου είναι το 60%. Τώρα μιλάμε για το 2030 μείωση των εκπομπών 15% και έχουμε κλείσει όλες τις χώρες, έχουμε κλείσει όλες τις βιομηχανίες. Το 2050 θέλουν 60%. Ξέρετε τι σημαίνει 60%? Να κλείσουμε και τα σπίτια μας. Γι' αυτό αρχίζουν και τα παίρνουν. Εθνικός στόχος για το Λίων Νέα Αρχή. Η 2030 η βιομηχανία να αντιπροσωπεύει πάνω από το 20% του ΑΕΠ. Εκεί δείχνεις την παραγωγική σου δύναμη και την τεχνολογική σου ισχύ. Ενδιάμεση στόχη ανά τριετία και συγκεκριμένα επενδυτικά σχέδια, όχι σε συγκεκριμένα οικοσυστήματα, ώστε η Ελλάδα να μπορεί να ανακάμπτει όχι απλώς σε παλιά επίπεδα, αλλά να δημιουργεί νέα. Άλλο ωραίο παραπλανητικό σποτ που το ακούμε και συχνά και τώρα και πιο έντονα αυτές τις μέρες και πιο επικίνδυνο, είναι το πιο επιστημονικό
μάλλον όχι, το πιο διάσημο, με συγχωρείτε, το πιο διάσημο αντιεπιστημονικό σημείο ολόκληρης επιχειρηματολογίας. Είναι ένα κείμενο που συγκρίνει 32 ολόκληρα δισεκατομμύρια ευρώ βιομηχανικής προστιθέμενης αξίας με 23,6 δισεκατομμύρια ευρώ τουριστικά έσοδα. Και μας λένε, η βιομηχανία ξεπερνά τον τουρισμό. Το ακούει ένας άνθρωπος, ο Βοσκός που είπαμε, και λέει αυτό το κόμμα τα έχει κάνει όλα τέλεια. Μας λένε δηλαδή ότι η βιομηχανία ξεπερνά τον τουρισμό. Αυτή η σύγκριση είναι σαν να συγκρίνεις τα μήλα με τα κουκούτσια. Σαν να συγκρίνεις έναν ολόκληρο κήπο με ένα μόνο δέντρο. Ποιος σου είπε ότι η βιομηχανική προστιθέμενη αξία περιλαμβάνει όλη τη βιομηχανία, την ενέργεια, τις εξορίσεις, τα νερά, τα απορρίμματα, ενώ τα τουριστικά έσοδα είναι απλώς ένας υποτομέας των υπηρεσιών. Και ο τουρισμός, κυρίες και κύριοι, είναι η διασπορά, είναι η αξία που μεταφράζεται στις μεταφορές, στην εστίαση, στο εμπόριο, σαν ένα ολόκληρο τομέα, σαν έναν υποτομέα. Ποιος σου το έμαθε αυτό, ποιος σου έμαθε να κάνουν αυτή την οικονομική ανάλυση? Άρα είναι ένα καθαρά ρητορικό τέχνασμα. Τι προτείνει το κίνημα Ελλήνων Νέα Αρχή? Θεσμοθέτηση ενιαίου διεθνούς αποδεκτού πλαισίου μέτρησης της συνεισφοράς, ξεχωριστά γιατί το τουρισμός με τον τουρισμό, η βιομηχανία με τη βιομηχανία, που θα λαμβάνει υπόψη τις άμεσες και έμεσες επιδράσεις, ώστε οι συγκρίσεις να γίνονται με ακρίβεια και να μην χρησιμοποιούνται για παραπλάνηση. Άλλο τέχνασμα, η παγίδα των κατατάξεων. Υπάρχει ένα κείμενο που μας λέει ότι με περηφάνεια η Ελλάδα είναι στην δεύτερη θέση στην αύξηση της απασχόλησης, στην μεταποίηση. Τρίτη στην αύξηση της προστιθέμενης αξίας. Τι άλλο λέγανε? Πέμπτη στην αύξηση της βιομηχανικής παραγωγής. Τα ακούει κάποιος και λέει, εδώ πέρα είμαστε. Είμαστε το καινούριο Ντουμπάι της Ευρώπης. Ακούγεται εντυπωσιακό. Για ταινία όμως. Το κλασικό παράδειγμα των ποσοστιαίων αυξήσεων, χωρίς συμφραζόμενα, γιατί αυτές οι καταστάσεις και οι καταστάσεις που δημιουργούν, οι κατατάξεις που δημιουργούν καλύτερα, είναι το αποτέλεσμα του χαμηλού σημείου εκκίνησης. Είναι αυτό που λέμε και στα οικονομικά, και όχι μόνο στα οικονομικά, στον κόσμο των επιχειρήσεων, το low base effect. Ξεκινάς από τη βάση και συγκρίνεσαι. Δεν ξεκινάς από εκεί που έχει σταματήσει. Είναι μια ποσοστιαία αύξηση που δεν σημαίνει απαραίτητα ισχύ, δεν σημαίνει μέγεθος, δεν σημαίνει ανταγωνιστικότητα. Αν μια χώρα πάει από 100 σε 200, έχεις αύξηση 100%. Αν μια χώρα πάει από 10.000 σε 10.500, έχεις αύξηση 5%. Η πρώτη φαίνεται εντυπωσιακή, 100%. Και παραμένει μικρή όμως. Καταλάβατε, προσπαθούν να βρουν τις μέσες βάσεις, αυτά τα στατιστικά στοιχεία τους μαθαίνουν για να παραπλανούν τον κόσμο. Και αυτά δημιουργούν κατατάξεις γιατί συγκρίνεσαι με την πιο χαμηλή σου βάση και δημιουργείς ένα μεγάλο αποτέλεσμα. Είναι οι εντυπωσιακές κατατάξεις που κρύβουν ένα πολύ μικρό απόλυτο μέγεθος που δεν μπορεί να συγκριθεί με τις μεγάλες πραγματικά βιομηχανικές οικονομίες της Ευρώπης. Είναι το φαινόμενο της χαμηλής βάσης. Ωραία. Βλέπετε και εδώ και στο διάγραμμα πόσο πιο διαφορετικά να σας το δείξουμε με την ομάδα. Η Ελλάδα από 100 πέρασε 200, η Γερμανία από 10.000 πέρασε 10.500. Εκεί πραγματικά και για αυτούς το αποτέλεσμα είναι μικρό, αλλά έχουν μια ισχύ όμως. Σε εμάς δεν μπορείς να λες ότι η ισχύ απέκτησε παραγωγική δύναμη, αλλά όμως το αποτέλεσμα που τα ακούς είναι εντυπωσιακό. Από το τίποτα τώρα έχω λιγότερο τίποτα. Τι προτείνει το κίνημα Ελλήνων Νέα Αρχή? Υποχρεωτική αναφορά σε κάθε ανακοίνωση ποσοστιαίων αυξήσεων των απολύτων μεγεθών και τη σύγκριση με τον ευρωπαϊκό μέσο όρο, ώστε όταν κοιτάς το διάγραμμα να βλέπεις το πραγματικό μέγεθος της αλλαγής. Όπως βλέπετε στο διάγραμμα, βλέπεις το πραγματικό μέγεθος της αλλαγής. Στο 2.0 εδώ πέρα βλέπεις, δεν θα σου δώσουν ποτέ την Ελλάδα σε ένα τέτοιο διάγραμμα για να μπορείς να καταλάβεις τι χάνουμε αυτή τη στιγμή. Ένα άλλο ωραίο προεκλογικό
cinematic spot. Μας λένε ότι το κείμενό τους, η πρόοδος τους, παρουσιάζει εντυπωσιακά ποσοστά. Γελάω, τι να κάνω. Γελάμε για να μην κλάψουμε. Έτσι. Παρουσιάζει εντυπωσιακά ποσοστά σε υποτομείς. Ηλεκτρονικά, λέει, αύξηση 124%. Λιπός εξοπλισμός μεταφορών 109%. Φαρμακευτικά 74%. Και ακούγεται σαν μια βιομηχανική επανάσταση, έτσι. Αλλά υπάρχει μια κλασική μεθοδολογική παγίδα που την έχουν κάνει η επιστήμη. Είναι η επιλογή των μεμονωμένων υποτομέων που παρουσιάζουν εντυπωσιακές αποδόσεις. Είναι το δικό τους οικοσύστημα, με λίγα λόγια. Έτσι. Παραλείπονται οι μεγάλοι κλάδοι, γιατί δεν τους έχουν κατακτήσει ακόμα, δεν τους έχουν ενσωματώσει στο δικό τους οικοσύστημα, οπότε δεν μπορούν να τους παρουσιάσουν σαν δεδομένα. Και άρα αυτοί οι μεγάλοι κλάδοι, ακόμα και αν δεν είναι στο δικό τους υποσύστημα, προσπαθούν να επιβιώσουν. Άρα γίνονται στάσιμοι. Αλλά αυτή τη στασιμότητα δεν τις δείχνουν στις μελέτες τους, στα προεκλογικά τους σποτ. Δεν τους δείχνουν ότι συρρυκνώνονται. Και το πιο σημαντικό, δεν τους δείχνουν τα απόλυτα μεγέθη, ούτε τα απόλυτα μεγέθη στο μερίδιο του ΑΕΠ. Και δεν μας δίνονται ούτε οι εξαγωγές τους. Και όταν βλέπεις εσύ μια αύξηση του 124% σε ένα μικροσκοπικό τομέα, λες εδώ είναι. Είναι σαν να λέμε ότι η φωτιά σε ένα χαρτάκι είναι μεγαλύτερη από μια εστία που σιγοκαίει. Είδατε τι ωραία που χρησιμοποιούν τα τεχνάσματα για να σε παραπλανήσουν, για να μας παραπλανήσουν. Τι προτείνει το κίνημα Ελλήνων Νέα Αρχή για αυτά τα τεχνάσματα? Η υποχρεωτική σε κάθε επίσημη ανακοίνωση αναφορά τόσο των κλάδων που παρουσιάζουν θετικές επιδόσεις και αρνητικές επιδόσεις, για να δούμε πώς μπορούμε να τους διορθώσουμε, να τους βοηθήσουμε. Όχι να τους κάνουμε συνεταίρους με το κράτος, να τους βοηθήσουμε. Να ενισχύσουμε την επιχειρηματικότητα χωρίς επιδόματα. Και σαφή ανάλυση του μεγέθους και της σημασίας κάθε κλάδου, ώστε να αποφεύγεται αυτή η επιλεκτική παρουσίαση. Άλλο ωραίο σημείο. Υπάρχει ένα άλλο κείμενο που μας λέει ότι αυξάνονται ταυτόχρονα οι θέσεις εργασίας. Τόσες πολλές θέσεις που περπατάς στον δρόμο και δεν βλέπεις κανέναν στον δρόμο. Όλοι δουλεύουν. Η παραγωγικότητα και η προστιθέμενη αξία και οι θέσεις εργασίας είναι αυτή η τριπλή βελτίωση που σχεδόν ακούγεται ονειρική. Και αυτό, κυρίες και κύριοι, είναι ο ισχυρισμός τους που δεν τεκμηριώνεται με κανένα στοιχείο, γιατί στην πραγματικότητα η απασχόληση στη μεταποίηση έχει ανακάμψει ελαφρά. Αλλά η παραγωγικότητα παραμένει σε πολύ χαμηλό επίπεδο σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι λογικό όταν έχεις ανθρώπους που έχουν έρθει με μεταναστευτικά κείμενα, δεν έχουν το μορφωτικό επίπεδο για να μπορέσουν να δημιουργήσουν παραγωγική ισχύ, έτσι. Ένα ωραίος συλλογισμός άμα σκέφτεσαι. Η παραγωγικότητα παραμένει χαμηλή σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και η προστιθέμενη αυξία αυξάνεται κυρίως ονομαστικά, όχι πάντα πραγματικά. Το να ισχυρίζεται ότι 3 μόνο δείκτες κινούνται δυναμικά και ταυτόχρονα, τα κάνουν ταυτόχρονα όλα ανωδικά, χωρίς να παρουσιάζει δεδομένα, χωρίς να παρουσιάσει συσχέτιση, είναι σαν να λες ότι ένα αεροπλάνο πετάει, ανεβαίνει, κερδίζει ύψος, αλλά στο ταμπλό πάνω δεν δείχνει το υψόμετρό του. Τι προτείνει το κίνημα Ελλήνων Νέα Αρχή? Εθνικό σχέδιο παραγωγικότητας με στόχο τη σύγκληση με τον, δεν θα πω ευρωπαϊκό μέσο όρο, θα πω με τον παγκόσμιο μέσο όρο. Μου αρέσει να συγκρίνουμε, είπαμε, με τους καλύτερους. Εντός μιας δεκαετίας, όπως θέλετε, με έμφαση που τεχνολογική αναβάθμιση, κατάρτιση εργαζομένων. Πιο εύκολα θα μπορείς να μορφώσεις έναν άνθρωπο που μιλάει την ίδια γλώσσα παρά να πάρεις έναν από τον Μπαγκλαντές και να χρειαστεί 5-10 χρόνια να του μάθεις τη γλώσσα και μετά να του δώσεις παραγωγική ισχύ. Άλλο να έχεις χαμηλού επίπεδου παραγωγική ισχύ και απλά να έχεις έναν, ας το πούμε, κατασκευαστικό κλάδο για το οικοσύστημά τους που χρειάζονται σκλάβους εκεί πέρα, και άλλο να δημιουργείς ανθρώπους με προοπτική. Να φέρεις κάποιον από τον Μπαγκλαντές, αλλά να του δώσεις ένα όνειρο ζωής. Να δημιουργήσει, να ενστερνητεί την κουλτούρα, να μάθει τη γλώσσα. Όχι να γίνει σκλάβος για 5 χρόνια και μετά να τον διώξεις. Ή να του δώσεις επιδόματα. Αυτό είναι το νέο ευρωπαϊκό μοντέλο του σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Από ποια χώρα και να βρίσκεσαι. Αυτός είναι ο σεβασμός ως προς τους ανθρώπους που μιλάνε. Άρα μιλάμε για ένα σχέδιο, πραγματικό εθνικό σχέδιο παραγωγικότητας και
να μπορέσουμε επιτέλους να κάνουμε αύξηση των επενδύσεων σε εξοπλισμό και κυρίως σε τεχνολογία. Άρα, κυρίες και κύριοι, πρέπει να καταλάβουμε ότι η πολιτική ερμηνεία πρέπει να ακολουθείται από έναν αριθμητικό μανδύα. Το κείμενο καταλήγει σε αυτούς κάθε φορά σε μία δήλωση που πάντα ακούγεται ιστορική. Δεν υπάρχει, λέει, αποβιομηχανοποίηση, αλλά ανασυγκρότηση. Και αυτό, κυρίες και κύριοι, πάλι είναι πολιτική ερμηνεία. Όχι αναγκαστικά οικονομικό δεδομένο, αλλά πάλι αν δεις τα μαθηματικά, αυτό που πραγματικά βλέπουμε είναι μία μερική ανάκαμψη από την κρίση που δεν έχει περάσει. Υπάρχουν θύλακες ανάπτυξης στα φάρμακα. Ναι. Στα φάρμακα που θέλουν να γίνουν όλα ιδιωτικά. Σωστά. Στα τρόφιμα, στην ενέργεια. Αλλά η δομή της κοινωνίας, η δομή της οικονομίας παραμένει υπερισιοκεντρική. Για να γίνει μετά το μοντέλο που τους έχουν πει οι σύμβουλοι, ιδιωτική. Άρα τι κάνουν? Όλα τα νομοσχέδια και όλη η οικονομική μοντελοποίηση που δημιουργούν είναι για να μεταφέρουν το κράτος σε ιδιώτες. Τα μονοπόλια. Και μετά από λίγα χρόνια θα έχουμε μία εταιρεία που θα κάνει κουμάντο στην Ελλάδα, μία εταιρεία που θα κάνει κουμάντο και μετά όλες αυτές θα συγχωνευτούν. Αυτό είναι το μοντέλο της ανάπτυξής τους. Και γι' αυτό θέλουν συγκεκριμένους ανθρώπους και συγκεκριμένους πληθυσμούς αναχώρα. Για αυτούς η ανθρώπινη ζωή πρέπει να είναι σε νούμερα. 5 εδώ, 5 εκεί, 3 εδώ, 3 εκεί. Ιστορία επιστημονικής φαντασίας θα πει κάποιος. Δικαίωμά του. Άρα τι κάνουνε? Μετατρέπουν κάθε φορά αυτή την τεχνολογική ένταση των υπηρεσιοκεντρικών μονάδων σε μία εικόνα, σε μία ανάκαμψη, σε μία αφήγηση δομικού μετασχηματισμού. Αλλά είναι ένας δομικός οικονομικός μετασχηματισμός για το δικό τους μοντέλο που ονομάζεται 2030 και έχει μία σειρά μέχρι το 2050. Και προσπαθούν μέσω της ρητορικής να καλύπτουν αυτό τον αριθμητικό μανδύα της καταστροφής με μία πολιτική ερμηνεία. Τι προτείνει το κίνημα Ελαιών Νέα Αρχή? Εθνικό πρόγραμμα βιομηχανικής αναγέννησης. Πάλι με ένας χρονικός ορίζοντας θα είναι αρκετά μεγάλος, 10 έτη, με στόχο την αύξηση βιομηχανίας. Είπαμε, μας ενδιαφέρει τουλάχιστον ένα 20% του ΑΕΠ. Αυτό το 20% θα είναι δυνατό να κάνει ένα διπλασιασμό των εξαγωγικών μοντέλων υψηλής τεχνολογίας. Βλέπουμε πολλές χώρες τώρα επενδύουν σε μονάδες RAM, chips. Okay. Είναι μια μοντελοποίηση που θα χρειαστούμε με την αύξηση της τεχνητής νοημοσύνης. Το 20% επίσης θα μας δώσει πραγματικά 100 με 150.000 θέσεις εργασίας. Πού? Στη μεταποίηση, συγκεκριμένα κίνητρα, υποδομές και εκπαιδευτικά προγράμματα. Αν πάρουμε μια σύγκριση με την Πορτογαλία και την Ιρλανδία, αν θέλουμε να καταλάβουμε ότι αν η Ελλάδα αλλάζει πραγματικά, όπως μας λένε τώρα προεκλογικά, πρέπει να τη συγκρίνουμε με άλλες χώρες. Με άλλες χώρες που πραγματικά έχουν ήδη κάνει αυτό το ταξίδι. Αλλά εμείς είπαμε, χρειάστηκαν 7 χρόνια για να πούνε ότι θα κάνουν αυτό το ταξίδι και μετά σου λέει ας χρειαστούμε άλλα 3 χρόνια για να φτάσουμε μέχρι το 2030 να παρηγυρίσουμε με σημαίες και στο 2030 την ημέρα να θέσουν τις βάσεις για το 2050 και να πούνε ότι θα έρθει η ανάπτυξη. Η Πορτογαλία, κυρίες και κύριοι, είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα με βιομηχανία που φτάνει πραγματικά 19 με 23%. Μάλιστα το πέτυχε στο ΑΕΠ της. Ισχυρός κλάδος όπως αυτοκινητοβιομηχανία, υφάσματα υψηλής ποιότητας, εξαγωγική βιομηχανία και η Πορτογαλία τι κάνει? Ακολουθεί ένα καθαρό μοντέλο εξαγωγικής εκβιομηχάνησης και πραγματικής βιομηχανικής οικονομίας. Απ' την άλλη πλευρά η Ιρλανδία, ναι, έχει δημιουργήσει ένα εντελώς διαφορετικό μοντέλο. Η βιομηχανία της έχει πράγματι ξεπεράσει το 30% του ΑΕΠ. Είναι συγκλονιστικό το νούμερο 30%. Αλλά είναι μια βιομηχανία βασισμένη και αυτή στις πολυεθνικές, στην τεχνολογία και στα φάρμακα. Και η εικόνα του ΑΕΠ της ακόμα είναι ενισχυμένη φορολογικά και λογιστικά. Και θα μας πούμε και εμείς ακολουθούμε αυτά τα μοντέλα. Η Ελλάδα, κυρίες και κύριοι, βρίσκεται σε ένα εντελώς διαφορετικό μονοπάτι. Είναι αναπτυγμένη στα χαρτιά. Μικρή βιομηχανική βάση, ονομαστική πάντα, όχι πραγματική, είπαμε, ονομαστική. Είναι η εποχή του κυρίου Σιμίτη εκεί πέρα, τα δημιουργικά λογιστικά, έτσι. Έχει μείνει αυτή η στατιστική μεθοδολογία.
χαμηλής έντασης και καταλαβαίνεις τη σύγκριση, πόσο μικρός είσαι όταν συγκριθείς με τους υπόλοιπους. Πού είναι αυτή η στροφή, πού είναι αυτή η στροφή της ανάκαμψης. Έτσι πρέπει να τους μιλάτε. Επιτρέψτε μου επίσης να σας δώσω, κυρίες και κύριοι, κάποια εργαλεία να ξεχωρίσετε την πραγματική αλλαγή από την κοινωνιακή φούσκα όλους αυτού του παραλογισμού. Υπάρχουν 6 δείκτες που χρησιμοποιούν οι πραγματικοί μακροοικονομολόγοι και ο πρώτος είναι η σύνθεση του ΑΕΠ. Όχι απλώς το ποσοστό της βιομηχανίας, αλλά η αύξηση της μεταποίησης και των υπηρεσιών υψηλής προστιθέμενης αξίας. Ταυτόχρονα, ο δεύτερος άξονας είναι η εξαγωγική σύνθεση. Όχι το συνολικό ποσό των εξαγωγών, αλλά η τεχνολογική πολυπλοκότητα των εξαγωγών. Πόσο πολύπλοκο είναι ένα σύστημα. Γι' αυτό μερικές χώρες δημιουργούν ειδικά chips νέας τεχνολογίας για τη RAM, για 1002 πράγματα. Ο τρίτος είναι η παραγωγή, είναι ο βασιλιάς όλων των δικτών, που μετρά πόσο παράγουμε με το κεφάλαιο και την εργασία μας. Ο τέταρτος είναι η έρευνα και η καινοτομία. Είδαμε τα πανεπιστήμια, στέλνουν χαρτιά, στέλνουν σημειώματα. Πού είναι τα χρήματα που πολλαπλασιάζονται, τους είπανε. Διπλώματα ευρεσιτεχνίας, επενδύσεις σε τεχνολογία. Πέμπτος είναι η σύνθεση της απασχόλησης. Δεν ξέρουμε σήμερα τι γίνεται με αυτόν τον δείκτη. Είναι η μετακίνηση του εργατικού δυναμικού. Από χαμηλής παραγωγικότητας σε υψηλής παραγωγικότητας. Το να λες φύγανε μερικά άτομα από την Αθήνα να πάνε στα Τρίκαλα ή κάπου αλλού να δουλέψουν σε ένα εργοστάσιο δεν σημαίνει κάτι, δεν έλυσε το πρόβλημα της ανεργίας. Επίσης, υπάρχει υψηλή παραγωγικότητα, ναι ή όχι. Ο έκτος είναι η ποιότητα των ξένων επενδύσεων, όχι του δικού τους οικοσυστήματος. Ωραία. Αυτό που βλέπουμε είναι μια μικρή βελτίωση της βιομηχανίας, σε σχέση όμως με το low base effect και πλήρης μετατόπιση σε υψηλής πολυπλοκότητας παραγωγή, η οποία δεν είναι υπαρκτή. Αυτή την αλήθεια, με αυτούς τους δείκτες πρέπει να μιλάμε στους πολίτες και όχι να κάνουμε επικοινωνιακά τρίπ. Κυρίες και κύριοι, αν κάτι πρέπει να κρατήσουμε σήμερα δεν είναι οι εντυπώσεις, είναι η καθαρότητα. Αφού τους αρέσουν οι αριθμοί και το έχουν πει, οι αριθμοί δεν έχουν ιδεολογίες. Αριστερά, δεξιά, ghost, what, πάνω, κάτω, δεν έχουν κόμματα. Δεν έχουν αφήγημα, έχουν συνέπεια μόνο. Και είδαμε 3 χώρες, 3 διαφορετικές τροχές, πίσω από διαγράμματα, πίσω από ποσοστά, εύκολες συγκρίσεις να τις βλέπεις μες στα μάτια σου και να μην απορείς αν υπάρχει κάποιο επικοινωνιακό τρίκ. Δεν είναι οικονομίες που αλλάζουν, είναι ολόκληρη η ζωή τους, ολόκληρη η κουλτούρα τους και βλέπουμε ότι αντέχουν στον χρόνο. Και γι' αυτό και τις φέραμε σαν παράδειγμα για να μπορούμε να συγκριθούμε. Εδώ δεν υπάρχουν θαύματα. Ωραία. Υπάρχει μόνο μία επιλογή. Η επιλογή ανάμεσα στην ευκολία του παρόντος και στη δυσκολία του μετασχηματισμού. Ανάμεσα στην κατανάλωση και την παραγωγή. Ανάμεσα στην εικόνα και την ουσία. Και η Ευρώπη δεν θα κριθεί από το πόσο καλά περιγράφει τον εαυτό της. Ωραία. Θα κριθεί από τι μπορεί να παράγει. Και γι' αυτό βλέπουμε ότι δεν μπορεί να παράγει τίποτα. Ακόμα και το SAFE πρόγραμμα το δώσανε παραγγελία στην Κίνα για να παράξουν. Αυτός είναι ο ορισμός της ντροπής τους. Οι συνθήκες δεν είναι ευνοϊκές. Και αυτό είναι το πραγματικό τεστ για τις κυβερνήσεις και για τις κοινωνίες, για τις οικονομίες. Όλα τα άλλα είναι απλά σχόλια. Κυρίες και κύριοι, στο κίνημα Λίον Νέα Αρχή δεν φοβόμαστε την αλήθεια. Δεν φοβόμαστε τους αριθμούς. Δεν φοβόμαστε να πούμε ότι η Ελλάδα έχει ακόμα δρόμο. Και η πρόταση είναι απλή και συγκεκριμένη. Πρώτα θέλουμε μια ανεξάρτητη αρχή, ελληνική, που θα παρακολουθεί την ποιότητα αυτής της ανάπτυξης, όχι με ποσότητα όμως, αλλά με ποιότητα. Δεύτερον, θέλουμε πραγματικά ένα σχέδιο εθνικής βιομηχανικής αναγέννησης και όχι τα σχέδια Marshall που βοήθησαν συγκεκριμένα επιβίωσης γερμανικά και είναι ακόμα μέχρι σήμερα στη χώρα, δυστυχώς. Θέλουμε συγκεκριμένους στόχους, θέλουμε καινοτομίες στην αγορά, θέλουμε να πούμε την αλήθεια στους πολίτες, θέλουμε να πούμε ότι η αλλαγή είναι δύσκολη. Αξίζει. Η οικονομία, είπαμε, δεν είναι μόνο αριθμοί, είναι οι άνθρωποι. Όπως και στις επιχειρήσεις, δεν είναι μόνο το profit, δεν είναι μόνο το κέρδος, είναι όλη η κουλτούρα του να θέλεις να πηγαίνεις να δουλέψεις σε αυτήν την επιχείρηση. Για να οικοδομήσουμε μια Ελλάδα όπου η ανάπτυξη
δεν θα είναι απλά ένα σύνθημα, αλλά θα είναι μια πραγματική ενημέρωση, μια πραγματική αγωνία, μια πραγματική μάχη για κάθε Έλληνα και Ελληνίδα πολίτη. Γι' αυτό και παραμένουμε στο σύνθημα «Ελλάς ή τέφρα». Όσα και να μας πάρετε, ό,τι και να μας κάνετε, φτάνει μια βάρκα στα νυχτά, μια ελίτσα κάπου στη στεριά και ένα απέλη συντροφιά και Ελλάδα χτίζεται ξανά, αυτή είναι Ελλάδα.